Πράγματα που κάναμε όταν ήμασταν μικροί. Πάρτε 1. Όταν ζωγραφίζαμε, όταν μιλούσαμε στο τηλέφωνο με ένα φίλο μας ή με κάποιον, καθόμασταν για ώρες και ζωγραφίζαμε όσο μιλούσαμε. Δεύτερο, όση ώρα πάντοτε όταν είχαμε άσκηση λέγαμε ότι είναι πάρα πολύ εύκολη, ότι αυτή θα την κάνουμε σε 5 λεπτά και πάντα πηγαίναμε στο σχολείο διάβαση. Καλά πήγε αυτό. Και μετά και το τρίτο είναι ότι θέλαμε να πάμε στο σχολείο και ότι όταν γράφαμε τεστ γυρνούσαμε σπίτι και λέγαμε στη μαμά μας τα πήγα τέλεια, σίγουρα θα πάρω 10 στα 10, 20 και μόλις περνούμε το τεστ.